Τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι η αληθινή δύναμη δεν έχει να κάνει με το να κερδίζεις κάθε μάχη, αλλά με το να επιλέγεις ποιες μάχες αξίζει καν να δώσεις? Ζούμε σε μια εποχή συνεχούς θορύβου, συναισθηματικών πυροδοτήσεων και κατασκευασμένης οργής. Η κοινωνία σου λέει να είσαι σκληρός, αλλά ταυτόχρονα σε κάνει εύθραυστο. Σε βομβαρδίζει με ερεθίσματα που έχουν σχεδιαστεί για να σε κάνουν να αντιδράς, όχι να σκέφτεσαι. Και οι περισσότεροι πέφτουν στην παγίδα. Γίνονται μαριονέτες των εξωτερικών συνθηκών. Όμως υπάρχει ένας κώδικας. Ένα λειτουργικό σύστημα για το μυαλό, γνωστό σε αυτοκράτορες και φιλοσόφους, αλλά ξεχασμένο από τις μάζες. Αυτό είναι το μάθημα του Μάρκου Αβρίλιου, που μόνο το 1% των ανθρώπων κατανοεί πραγματικά. Δεν πρόκειται για ιστορία. Πρόκειται για μια πνευματική αναβάθμιση. Πριν ξεκινήσουμε, γράψε στα σχόλια. Ποια είναι η μεγαλύτερη συναισθηματική πρόκληση που αντιμετωπίζεις καθημερινά? Ας είμαστε ειλικρινείς. Ο σύγχρονος κόσμος είναι ένα πεδίο μάχης για το μυαλό σου. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η ατελείωτη ροή ειδήσεων, η πίεση για επιτυχία, όλα αυτά δημιουργούν ένα τοξικό κοκτέιλ άγχους και ανεπάρκειας. Οι άντρες ειδικά διδάσκονται από μικρή ηλικία να καταπιέζουν τα συναισθήματά τους, να μην κλαίνε, να είναι δυνατοί. Αλλά κανείς δεν τους μαθαίνει πώς να διαχειρίζονται αυτά τα συναισθήματα. Το αποτέλεσμα: είτε μια εσωτερική έκρηξη άγχους και κατάθλιψης, είτε μια εξωτερική έκρηξη ανεξέλεγκτου θυμού. Η κοινή αντίληψη για τη δύναμη είναι λανθασμένη. Συνδέεται με την επιθετικότητα, την κυριαρχία, την απουσία ευαλωτότητας. Αλλά αυτή είναι μια εύθραυστη δύναμη. Σαν ένα γυάλινο κάστρο. Φαίνεται εντυπωσιακό, αλλά καταρρέει με το πρώτο χτύπημα. Το νιώθεις, έτσι δεν είναι? Εκείνη την απογοήτευση όταν ένα ασήμαντο γεγονός καταστρέφει ολόκληρη τη μέρα σου. Εκείνον τον θυμό που μοιάζει ανεξέλεγκτος. Εκείνο το άγχος για ένα μέλλον που δεν μπορείς να προβλέψεις. Αυτό δεν είναι αδυναμία. Είναι ένα σήμα. Ένα σήμα ότι το τρέχον πνευματικό σου πλαίσιο είναι ξεπερασμένο και χρειάζεται επιγόντως αναβάθμιση. Το θεμελιώδες λάθος που κάνει το 99% των ανθρώπων είναι ότι συγχέουν αυτό που μπορούν να ελέγξουν με αυτό που δεν μπορούν. Αυτή είναι η ρίζα κάθε πόνου, κάθε απογοήτευσης και κάθε άγχους. Ξοδεύουν την πολύτιμη ενέργειά τους, προσπαθώντας να αλλάξουν τον καιρό, την κίνηση στον δρόμο, τις απόψεις των άλλων, τα γεγονότα του παρελθόντος. Είναι σαν ένας καπετάνιος που αντί να κυβερνά το πλοίο του μέσα στην καταιγίδα, στέκεται στην πλώρη και ουρλιάζει στα σύννεφα να φύγουν. Είναι μια μάχη καταδικασμένη σε ήττα από την αρχή. Ο Μάρκος Αβρίλιος, ο ισχυρότερος άνθρωπος στον κόσμο της εποχής του, κατάλαβε αυτή την απλή αλλά βαθιά αλήθεια. Η δύναμή σου δεν βρίσκεται στην ικανότητά σου να διαμορφώνεις τον κόσμο σύμφωνα με τις επιθυμίες σου, αλλά στην ικανότητά σου να διαμορφώνεις τον εσωτερικό σου κόσμο ανεξάρτητα από τις εξωτερικές σε συνθήκες. Αυτή η διάκριση είναι το πρώτο και πιο κρίσιμο βήμα. Αυτή η διάκριση οδηγεί στην πρώτη αρχή του 1%. Επαναπροσδιορίσε το πεδίο της μάχης σου. Το πραγματικό πεδίο μάχης δεν είναι ο κόσμος εκεί έξω. Είναι ο χώρος μεταξύ ενός εξωτερικού ερεθίσματος και της δικής σου αντίδρασης. Κάποιος σου μιλάει άσχημα στη δουλειά. Αυτό είναι το ερέθισμα. Η άμεση αντίδραση του 99% είναι ο θυμός, η προσβολή, η επιθυμία για εκδίκηση. Η αντίδρασή τους είναι αυτόματη, σχεδόν ρομποτική. Ο στοικός, ο άντρας του 1%, καταλαβαίνει ότι το γεγονός από μόνο του, τα λόγια του άλλου, είναι ουδέτερο. Είναι απλώς ήχη στον αέρα. Αυτό που του δίνει δύναμη είναι η δική του ερμηνεία, η δική του κρίση. Εδώ βρίσκεται το πεδίο της μάχης του, όχι στο να αλλάξει τον συνάδελφό του, αλλά στο να επιλέξει συνειδητά τη δική του απόκριση. Αυτή η μικρή παύση, αυτό το κλάσμα του δευτερολέπτου όπου επιλέγεις αντί να αντιδράς, είναι η πηγή κάθε αληθινής δύναμης. Αυτό μας φέρνει στην έννοια της εσωτερικής ακρόπολης. Φαντάσου το μυαλό σου σαν ένα απόρθητο φρούριο. Έξω μένεται η μάχη, οικονομική αβεβαιότητα, προσωπικές προσβολές, απρόσμενα προβλήματα, προδοσίες. Ο κόσμος θα σου ρίχνει συνεχώς πέτρες. Ο μέσος άνθρωπος ζει έξω από τα τείχη. Είναι εκτεθειμένος,
ευάλωτος σε κάθε χτύπημα. Κάθε προσβολή τον πληγώνει, κάθε αποτυχία τον συντρίβει. Ο άντρας που καταλαβαίνει το μάθημα του Μάρκου Αβρίλιου, όμως, έχει αποσυρθεί μέσα στην Ακρόπολη του. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι απομονωμένος ή αδιάφορος. Σημαίνει ότι παρατηρεί τα γεγονότα από την ασφάλεια των τυχών του. Μπορεί να δει την πέτρα να έρχεται, να αναγνωρίσει τον κίνδυνο, αλλά δεν επιτρέπει στην πέτρα να παραβιάσει τα τείχη και να προκαλέσει χάος στο εσωτερικό του βασίλειο. Η Ακρόπολη είναι ο λογικός, ήρεμος νους σου, που δεν παρασύρεται από το πρώτο κύμα του συναισθήματος. Πώς χτίζεται αυτή η εσωτερική Ακρόπολη? Όχι με τσιμέντο και πέτρες, αλλά με αρχές και πρακτική. Η πρώτη και πιο σημαντική πρακτική είναι η αντικειμενική παρατήρηση. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραφε συνεχώς στον εαυτό του να απογυμνώνει τα πράγματα από τις υποκειμενικές κρίσεις που τους προσθέτουμε. Για παράδειγμα, δεν κόλλησες στην κίνηση και καταστράφηκε η μέρα σου. Το γεγονός είναι, υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα στον δρόμο και η κίνησή σου είναι αργή. Η κατεστραμμένη μέρα είναι μια ιστορία που εσύ προσθέτεις. Δεν σε προσέβαλε ο συνάδελφός σου. Το γεγονός είναι, ο συνάδελφός σου είπε συγκεκριμένες λέξεις. Είναι απροσβολή, είναι η δική σου ερμηνεία. Το 1% των αντρών εκπαιδεύει τον εαυτό του να βλέπει τα γεγονότα όπως είναι, ξεχωριστά από τις ιστορίες που το μυαλό του τείνει να δημιουργεί γύρω από αυτά. Αυτή η αποστασιοποίηση είναι η θεμέλιος λίθος της Ακρόπολης. Ας διαλύσουμε έναν κοινό μύθο. Ο στοικισμός δεν είναι η απουσία συναισθημάτων. Αυτή είναι μια επικίνδυνη παρερμηνία που οδηγεί στην καταπίεση, όχι στον έλεγχο. Ο στοικός δεν είναι ένας άψυχος βράχος. Νιώθει θυμό, φόβο, λύπη, χαρά, ακριβώς όπως όλοι οι άλλοι. Η διαφορά είναι ότι δεν ταυτίζεται με αυτά τα συναισθήματα. Τα βλέπει ως καιρικά φαινόμενα που περνούν μέσα από τον ουρανό της συνείδησής του. Έρχεται ένα σύννεφο θυμού. Ο μέσος άνθρωπος γίνεται το σύννεφο. «Είμαι θυμωμένος», λέει. Ο στοικός παρατηρεί το σύννεφο. «Νιώθω θυμό», λέει. Αυτή η λεπτή γλωσσική διαφορά αποκαλύπτει μια τεράστια ψυχολογική απόσταση. Αναγνωρίζει το συναίσθημα ως έναν προσωρινό επισκέπτη, όχι ως τον ιδιοκτήτη του σπιτιού. Η πραγματική δύναμη δεν είναι να μην νιώθεις τίποτα, αλλά να μην αφήνεις τα συναισθήματά σου να σου υπαγορεύουν τις πράξεις σου. Ένα ισχυρό εργαλείο για την οικοδόμηση αυτής της δύναμης είναι η πρακτική που ονομάζεται η θέα από ψηλά. Όταν νιώθεις παγιδευμένος σε ένα πρόβλημα, όταν μια μικρή αναποδιά μοιάζει με το τέλος του κόσμου, ο Μάρκος Αβρίλιος θα σε συμβούλευε να κάνεις ένα βήμα πίσω. Όχι μεταφορικά, αλλά κυριολεκτικά στο μυαλό σου. Φαντάσου τον εαυτό σου να αιωρείται πάνω από την κατάσταση. Μετά, πάνω από την πόλη σου. Μετά, πάνω από τη χώρα σου. Μετά, πάνω από τον πλανήτη Γη, μια μικρή μπλε σφαίρα που αιωρείται στο απέραντο σιωπηλό διάστημα. Από αυτή την οπτική γωνία, πόσο σημαντικό είναι πραγματικά το email που δεν έλαβες? Πόσο καταστροφικό είναι το αρνητικό σχόλιο που διάβασες? Αυτή η άσκηση δεν έχει σκοπό να μηδενίσει τα προβλήματά σου, αλλά να τα βάλει στη σωστή τους διάσταση. Σε βοηθά να σπάσεις την τυραννία της στιγμής και να ανακτήσεις την προοπτική σου, που είναι ένα από τα ισχυρότερα όπλα της εσωτερικής σου Ακρόπολης. Η δεύτερη μεγάλη παρανόηση αφορά την έννοια της ανθεκτικότητας. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι η ανθεκτικότητα σημαίνει να μπορείς να δέχεσαι χτυπήματα ξανά και ξανά χωρίς να σπάς. Σαν ένας σάκος του box. Αλλά αυτό σε κάνει απλώς έναν ανθεκτικό στόχο. Η στοική ανθεκτικότητα είναι διαφορετική. Είναι προληπτική, όχι αντιδραστική. Οι στοικοί εξασκούσαν κάτι που ονομάζεται premeditatio malorum, δηλαδή ο προμελετημένος στοχασμός των κακών. Κάθε πρωί αφιέρωναν λίγο χρόνο για να σκεφτούν τι θα μπορούσε να πάει στραβά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Θα συναντήσω αγενείς ανθρώπους, θα αντιμετωπίσω εμπόδια, θα κάνω λάθη. Ο σκοπός δεν είναι να γίνεις απεσιόδοξος. Είναι το ακριβώς αντίθετο. Είναι να εμβολιάσεις το μυαλό σου ενάντια στο σοκ και την απογοήτευση. Όταν το κακό συμβεί, δεν σε παραλύει, γιατί το έχεις ήδη επισκεφτεί στο μυαλό σου. Είσαι προετοιμασμένος. Η ψυχική σου ηρεμία δεν διαταράσσεται, γιατί το απρόοπτο έχει γίνει αναμενόμενο. Αυτή η πρακτική
οδηγεί σε ένα παράδοξο αποτέλεσμα. Σε κάνει πιο ευγνώμονα και πιο παρόντα. Όταν ξεκινάς τη μέρα σου έχοντας ανασκεφτεί ότι μπορεί να χάσεις τη δουλειά σου, να τσακωθείς με έναν φίλο ή να αρρωστήσεις και τελικά τίποτα από αυτά δεν συμβαίνει, τότε η κανονική συνηθισμένη μέρα μοιάζει με δώρο. Η απουσία καταστροφής γίνεται πηγή χαράς. Το 1% των ανθρώπων δεν θεωρεί τίποτα δεδομένο. Καταλαβαίνουν ότι όλα όσα έχουν, η υγεία τους, οι σχέσεις τους, η περιουσία τους, είναι δανεικά από την τύχη και μπορούν να αφαιρεθούν ανά πάσα στιγμή. Αυτή η συνειδητοποίηση δεν τους κάνει να ζουν με φόβο. Τους κάνει να εκτιμούν βαθιά αυτό που έχουν, εδώ και τώρα. Η δύναμη δεν βρίσκεται μόνο στην αντοχή στον πόνο, αλλά και στην ικανότητα να βιώνεις τη χαρά στα πιο απλά πράγματα, επειδή ξέρεις πόσο εφήμερα είναι. Η πραγματική δύναμη, είναι η ελευθερία. Αλλά όχι η ελευθερία που συνήθως σκεφτόμαστε. Η ελευθερία να κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτή είναι συχνά μια μορφή δουλείας στις παρορμήσεις και τις επιθυμίες. Η στοική ελευθερία είναι εσωτερική. Είναι η ελευθερία από την τυραννία των απόψεων των άλλων. Πόση ενέργεια ξοδεύεις ανησυχώντας για το τι σκέφτονται οι άλλοι για σένα. Ο Μάρκος Αβρίλιος το θεωρούσε παράλογο. Γιατί να παραδίδεις την ευτυχία σου στα χέρια κάποιου άλλου, του οποίου τις σκέψεις δεν μπορείς καν να ελέγξεις. Ο δυνατός άντρας έχει ένα εσωτερικό σύστημα αξιολόγησης. Ξέρει ποιος είναι, τι πρεσβεύει και δρά, σύμφωνα με τις δικές του αρχές. Οι εξωτερικές επεφημίες είναι ευπρόσδεκτες, αλλά όχι απαραίτητες. Η εξωτερική κριτική ακούγεται, αναλύεται για τυχόν ψήγματα αλήθειας, αλλά δεν της επιτρέπεται ποτέ να διαταράξει την εσωτερική του γαλήνη. Είναι επίσης η ελευθερία από τον ίδιο σου τον εγωισμό. Ο εγωισμός είναι η φωνή μέσα σου που λέει «Αυτό δεν είναι δίκαιο. Μου αξίζει κάτι καλύτερο. Γιατί να συμβεί αυτό σε μένα?» Είναι η πηγή της μνησικακίας, του φθόνου και της αυτολύπησης. Ο στοικός φιλόσοφος καταλαβαίνει ότι το σύμπαν δεν σου χρωστάει τίποτα. Τα γεγονότα απλώς συμβαίνουν. Το να τα αποκαλείς δίκαια ή άδικα είναι μια ανθρώπινη κατασκευή, μια άλλη ιστορία που προσθέτουμε. Η δύναμη βρίσκεται στην αποδοχή της πραγματικότητας όπως είναι, όχι όπως θα θέλαμε να είναι. Από αυτή τη θέση αποδοχής μπορείς να δράσεις αποτελεσματικά. Αντί να σπαταλάς ενέργεια παραπονούμενος για τη βροχή, απλώς ανοίγεις την ομπρέλα σου και συνεχίζεις τον δρόμο σου. Αυτή η πρακτική, φαινομενικά απλή, απαιτεί τεράστια εσωτερική πειθαρχία και είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του 1%. Ένας άλλος πυλώνας της στοικής δύναμης είναι η εστίαση στη δράση, όχι στα αποτελέσματα. Στην κοινωνία μας είμαστε αιμονικοί με τα αποτελέσματα, την προαγωγή, την νίκη, τον πλούτο. Το πρόβλημα είναι ότι τα αποτελέσματα δεν είναι ποτέ πλήρως υπό τον έλεγχό μας. Μπορείς να είσαι ο πανέκος να είσαι ο καλύτερος υποψήφιος για μια δουλειά, αλλά να μην την πάρεις επειδή ο ανιψιός του αφεντικού χρειαζόταν δουλειά. Μπορείς να προπονηθείς σκληρότερα από όλους, αλλά να χάσεις τον αγώνα λόγω μιας στιγμιαίας ατυχίας. Αν η αυτοεκτίμησή σου είναι συνδεδεμένη με το αποτέλεσμα, είσαι καταδικασμένος σε μια ζωή συναισθηματικών σκαμπανεβασμάτων. Ο στοικός μετατοπίζει την εστίασή του. Ο στόχος του δεν είναι να κερδίσει, αλλά να παίξει όσο καλύτερα μπορεί. Η επιτυχία του ορίζεται από την προσπάθεια, την προετοιμασία, την ακεραιότητα, όλα αυτά που είναι 100% υπό τον έλεγχό του. Κερδίσει ή χάσει, η εσωτερική του ηρεμία παραμένει ακλόνητη, γιατί ξέρει ότι έκανε το καλύτερο που μπορούσε με αυτά που μπορούσε να ελέγξει. Αυτό είναι το μυστικό της αυτοπειθαρχίας που οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν. Δεν είναι μια τιμωρητική πράξη στέρησης, είναι μια πράξη απελευθέρωσης. Κάθε φορά που επιλέγεις τη μακροπρόθεσμη αρχή έναντι της στιγμιαίας ευχαρίστησης, όταν πηγαίνεις στο γυμναστήριο αντί να μείνεις στον καναπέ, όταν διαβάζεις ένα βιβλίο αντί να χαζεύεις στα social media, όταν λες την αλήθεια αντί για ένα βολικό ψέμα, χτίζεις ένα μικρό τούβλο στα τείχη της εσωτερικής σου ακρόπολης. Κάθε τέτοια απόφαση είναι μια δήλωση. Εγώ έχω τον έλεγχο, όχι οι παρορμήσεις μου. Η αυτοπειθαρχία για τον στοικό δεν είναι ένας αγώνας ενάντια στον εαυτό σου.
Είναι η ευθυγράμμιση του εαυτού σου με την καλύτερη εκδοχή του. Είναι η δύναμη να είσαι ο αρχιτέκτονας της ζωής σου, αντί για ένας παθητικός επιβάτης. Ας μιλήσουμε για τον θυμό. Ο θυμός θεωρείται συχνά μια δυνατή εμότσια, μια ένδειξη ισχύος. Ο Σενέκας, ένας άλλος μεγάλος στοικός, τον αποκαλούσε μια σύντομη τρέλα. Ο θυμός είναι σχεδόν πάντα μια αντίδραση σε μια παραβιασμένη προσδοκία. Περίμενες ότι η κίνηση θα ήταν ομαλή, αλλά δεν ήταν. Περίμενες ότι οι άλλοι θα σου φέρονταν με σεβασμό, αλλά δεν το έκαναν. Ο θυμός είναι το αποτέλεσμα μιας αδύναμης, μη ρεαλιστικής αντίληψης του κόσμου. Ο άντρας του 1% δεν εκπλήσεται από την ατέλεια του κόσμου ή των ανθρώπων. Την περιμένει. Αυτό δεν τον κάνει κοινικό, τον κάνει ρεαλιστή. Αντί να αφήνει τον θυμό να τον κυριεύσει, τον χρησιμοποιεί ως σήμα. «Α, νιώθω θυμό. Ποια προσδοκία μου παραβιάστηκε? Ήταν αυτή η προσδοκία ρεαλιστική? Είναι υπό τον έλεγχό μου?» Μετατρέπει μια καταστροφική αντιδραστική εμότσια σε ένα αναλυτικό εργαλείο για αυτογνωσία. Η δύναμη αυτή επεκτείνεται και στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τους άλλους. Ο Μάρκος Αβρίλιος έλεγε συχνά στον εαυτό του να θυμάται ότι οι άνθρωποι που κάνουν λάθη ή μας πληγώνουν το κάνουν από άγνοια. Δεν ξέρουν τι είναι πραγματικά καλό ή κακό. Αυτή η οπτική δεν είναι μια δικαιολογία για την κακή συμπεριφορά. Είναι μια στρατηγική για να προστατεύσεις τη δική σου ψυχική ηρεμία. Αντί για θυμό, νιώθεις κάτι που πλησιάζει τη συμπόνια ή την κατανόηση. Είναι σαν να βλέπεις ένα παιδί να κάνει μια αταξία. Δεν το μισείς, απλώς καταλαβαίνεις ότι δεν γνωρίζει καλύτερα. Αυτή η στάση σε αποτρέπει από το να παίρνεις τα πράγματα προσωπικά. Αποσυνδέει την πράξη του άλλου από την εσωτερική σου κατάσταση, διατηρώντας την ακρόπολη σου ασφαλή από εισβολής. Είναι μια μορφή πνευματικής ανωτερότητας που βασίζεται στην κατανόηση, όχι στην αλαζονία. Ένα από τα πιο ισχυρά αλλά παρεξηγημένα στοικά εργαλεία είναι το memento mori. Θυμήσου ότι θα πεθάνεις. Για τους περισσότερους, η σκέψη του θανάτου είναι μακάβρια και τρομακτική, κάτι που πρέπει να αποφεύγεται. Για το 1% είναι ένα πανίσχυρο κίνητρο για να ζήσουν σωστά. Η συνειδητοποίηση ότι ο χρόνος σου είναι πεπερασμένος λειτουργεί ως φίλτρο. Ξαφνικά, οι μικροπρέπειες, οι ασήμαντοι καυγάδες, οι φόβοι για τη γνώμη των άλλων, όλα αυτά χάνουν τη δύναμή τους μπροστά στην τελική προθεσμία. Το memento mori δεν σε οδηγεί στην απόγνωση, αλλά στην καθαρότητα. Σε αναγκάζει να αναρωτηθείς. Αν αυτή ήταν η τελευταία μου μέρα, θα ξόδευα τον χρόνο μου κάνοντας αυτό. Θα ανησυχούσα γι' αυτό. Είναι το απόλυτο εργαλείο για να ξεχωρίσεις το σημαντικό από το ασήμαντο και να ζήσεις μια ζωή με σκοπό και επίγουσα ανάγκη. Η αληθινή δύναμη, επομένως, δεν είναι κάτι που επιδεικνύεις. Είναι μια εσωτερική κατάσταση. Είναι η ηρεμία σου σε μια κατάσταση πανικού. Είναι η ακεραιότητά σου όταν κανείς δεν κοιτάζει. Είναι η ικανότητά σου να συγχωρείς, όχι επειδή ο άλλος το αξίζει, αλλά επειδή εσύ αξίζεις γαλήνη. Είναι η αυτοπιθαρχία σου να κάνεις το δύσκολο αλλά σωστό πράγμα. Ο κόσμος μπορεί να μην το δει. Μπορεί να μην σε επιβραβεύσει γι' αυτό. Αλλά εσύ θα το ξέρεις και αυτή η εσωτερική γνώση, αυτή η αυτοκυριαρχία είναι ένα βραβείο πολύ πιο πολύτιμο από οποιαδήποτε εξωτερική αναγνώριση. Είναι η διαφορά μεταξύ του να φαίνεσαι δυνατός και του να είσαι πραγματικά δυνατός. Το 99% εστιάζει στην εμφάνιση. Το 1% καλλιεργεί την ουσία. Αυτό το μονοπάτι δεν είναι εύκολο. Απαιτεί συνεχή εξάσκηση. Ο Μάρκος Αβρίλιος δεν γεννήθηκε στοικός. Έγινε γράφοντας τον εαυτό του κάθε μέρα, υπενθυμίζοντάς του αυτές τις αρχές, διορθώνοντας τις σκέψεις του. Η στοική φιλοσοφία δεν είναι ένα σύνολο κανόνων που μαθαίνεις μια φορά. Είναι μια καθημερινή πρακτική, όπως η άσκηση για το σώμα. Κάθε φορά που επιλέγεις την απόκριση αντί για την αντίδραση, δυναμώνεις τον μυν της θέλησής σου. Κάθε φορά που εφαρμόζεις τη θέα από ψηλά, διευρύνεις την προοπτική σου. Κάθε φορά που θυμάσαι το memento mori, οξύνεις την εστίασή σου. Δεν υπάρχει τελικός προορισμός. Υπάρχει μόνο η συνεχής προσπάθεια να γίνεσαι μια ελαφρώς καλύτερη, πιο ήρεμη και πιο δυνατή εκδοχή του εαυτού σου κάθε μέρα.
Σκέψου τη δύναμη σαν νερό. Ο μέσος άνθρωπος προσπαθεί να είναι ένας βράχος, σκληρός, ακίνητος, που αντιστέκεται στη ροή. Αλλά ακόμα και ο πιο σκληρός βράχος τελικά διαβρώνεται και σπάει από τη συνεχή πίεση του νερού. Η στοική δύναμη είναι σαν το ίδιο το νερό. Είναι ευέλικτη. Προσαρμόζεται στο σχήμα κάθε εμποδίου χωρίς να χάνει την ουσία της. Μπορεί να είναι ήρεμη και γαλήνια σαν λίμνη ή ισχυρή και ασταμάτητη σαν ποτάμι. Δεν αντιστέκεται στη ροή της ζωής, αλλά κινείται μαζί της, χρησιμοποιώντας την ορμή της προς όφελός της. Αυτή η προσαρμοστικότητα, αυτή η ρευστή ανθεκτικότητα, είναι πολύ ανώτερη από την εύθραυστη ακαμψία που ο κόσμος συχνά εκλαμβάνει ως δύναμη. Η απόλυτη ελευθερία που προσφέρει αυτή η φιλοσοφία είναι η ελευθερία από τον φόβο του πόνου. Όχι ότι δεν θα πονέσεις ποτέ. Θα πονέσεις. Θα χάσεις ανθρώπους. Θα αποτύχεις. Θα αντιμετωπίσεις δυσκολίες. Αυτό είναι μέρος της ανθρώπινης συνθήκης. Αλλά ο στοικός καταλαβαίνει τη διαφορά μεταξύ του πόνου και του υποφέρειν. Ο πόνος είναι το αρχικό αναπόφευκτο γεγονός. Το υποφέρειν είναι η ιστορία που προσθέτουμε εμείς μετά. Αυτό είναι φρικτό. Δεν θα το αντέξω. Η ζωή μου τελείωσε. Η δύναμη του 1% είναι η ικανότητα να βιώνεις τον πόνο χωρίς να προσθέτεις το δεύτερο στρώμα του υποφέ. Ο υποφέρειν είναι η γνώση ότι, ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί εξωτερικά, η εσωτερική σου ακρόπολη, ο πυρήνας του εαυτού σου, θα παραμείνει άθικτος και υπό τον έλεγχό σου. Αυτό είναι το τελικό επίπεδο της ψυχολογικής ελευθερίας. Τελικά, το μάθημα του Μάρκου Αβρίλιου είναι απλό στην ιδέα του, αλλά απαιτητικό στην εφαρμογή του. Είναι η συνειδητοποίηση ότι ο μόνος τομέας όπου έχεις απόλυτη, 100% κυριαρχία είναι ο δικός σου νους. Η σκέψη σου, η κρίση σου και η πράξη σου. Αυτό είναι το βασίλειό σου. Ο σύγχρονος κόσμος είναι μια συνεχής προσπάθεια να σε πείσει να παραδώσεις αυτό το βασίλειο. Να παραδώσεις τον έλεγχο στις ειδήσεις, στις απόψεις των άλλων, στις στιγμιαίες παρορμήσεις. Το να είσαι στοικός στον 21ο αιώνα είναι μια επαναστατική πράξη. Είναι η δήλωση ότι εσύ είσαι ο κυρίαρχος του εσωτερικού σου κόσμου. Και αυτό, φίλε μου, είναι το μόνο είδος δύναμης που έχει πραγματικά σημασία και που κανείς δεν μπορεί ποτέ να σου πάρει. Η δύναμη για την οποία μιλούσε ο Μάρκος Αβρίλιος δεν αφορούσε ποτέ την κατάκτηση του κόσμου. Αφορούσε την κατάκτηση του εαυτού σου. Ο κόσμος εκεί έξω θα είναι πάντα χαοτικός. Ο εσωτερικός σου κόσμος δεν χρειάζεται να είναι. Η αληθινή δύναμη δεν είναι η απουσία αδυναμίας, αλλά η κυριαρχία του νου σου. Είναι η ήσυχη ακλόνητη γνώση ότι εσύ ελέγχεις τις αντιδράσεις σου, ανεξάρτητα από την πρόκληση. Νιώσε το αυτό. Αυτή την αίσθηση ήρεμου ελέγχου. Αυτή είναι η φυσική σου κατάσταση. Αυτή είναι η ακρόπολη σου. Υπερασπίσου την. Σε ευχαριστώ που επένδυσες αυτόν τον χρόνο στον εαυτό σου. Αν αυτό το βίντεο είχε απήχηση, κάνε εγγραφή και γίνε μέλος αυτής της κοινότητας. Μοιράσου το με κάποιον που χρειάζεται αυτή την πνευματική αναβάθμιση. Και η τελευταία μου ερώτηση προς εσένα. Ποια είναι η πρώτη ενέργεια που θα κάνεις ξεκινώντας από σήμερα για να χτίσεις την εσωτερική σου ακρόπολη? Πες μας στα σχόλια παρακάτω.